Αυτή τη στιγμή η πολιτική κατάσταση στην Ισπανία έχει ως εξής. Οι σοσιαλιστές κατέλαβαν 123 έδρες στην Βουλή των 350 εδρών, πολύ μπροστά από το Λαϊκό Κόμμα που καταπονίστηκε, λαμβάνοντας μόλις 66 έδρες. Οι πολίτες ήταν στην τρίτη θέση με 57 βουλευτές. Η Ενωμένη Αριστερά κέρδισε 42 έδρες και το ακροδεξιό Vox 24 έδρες. Για το θέμα θα συζητήσουμε με τον Νίκο Κοσμαδάκη. Νίκο, καλησπέρα. Κρυστάλλι, καλησπέρα. Νίκο, ποια είναι τα σενάρια της επόμενης ημέρας? Ουσιαστικά να πούμε πρώτα, Κρυστάλλι, ότι οι τωρινές εκλογές, οι εκλογές που έλαβαν χώρα την περασμένη Κυριακή, ήταν οι πιο διχαστικές στην Ισπανία των τελευταίων χρόνων. Ο Πέδρο Σάντζεθ, ο επικεφαλής των Ισπανών Σοσιαλιστών, κατάφερε να εξασφαλίσει ένα ποσοστό που του έφερε ναι μεν τη νίκη, αλλά δεν ήταν αρκετό το ποσοστό ώστε να δημιουργήσει αυτοδύναμη κυβέρνηση. Ο Πέδρο Σάντζεθ αυτή τη στιγμή αυτό που πρέπει να κάνει είναι να συνεννοηθεί και να συνομιλήσει με τις άλλες πολιτικές δυνάμεις στην Ισπανία. Ο Πέδρο Σάντζεθ αυτή τη στιγμή στον τύπο της Ισπανίας κυκλοφορούν δύο σενάρια. Θα πω και το πιο πιθανό και αυτό το οποίο εγώ προσωπικά θεωρώ ότι είναι το πιο απίθανο. Το πιο πιθανό σενάριο είναι να συνεργαστεί με το τέταρτο κόμμα, το κόμμα των Ποδέμος, που επικεφαλής είναι ο Πάμπλο Ιγκλέσιας, ο καθηγητής πολιτικών επιστημών. Και να συνεργαστεί με τον Πάμπλο Ιγκλέσιας και με το μικρό αριστερό κόμμα, το οποίο τάσσεται υπέρ της ανεξαρτησίας της Καταλωνίας. Είναι ένα σενάριο το οποίο εγώ θεωρώ ότι συγκεντρώνει τις περισσότερες πιθανότητες. Θεωρώ εκ των προτέρων να αναφερθώ πως θεωρώ απίθανο σενάριο να συνεργαστεί ο Πέδρο Σάντζεθ, ο επικεφαλής των Ισπανών Σοσιαλιστών, με το Λαϊκό Κόμμα της Ισπανίας, καθώς τα δύο αυτά πολιτικά κόμματα έχουν στεριώσει στην πολιτική σκηνή ως ένα δίπολο, ως ένα δίδυμο το οποίο δεν ταιριάζουν στις ιδεολογικές και πολιτικές γραμμές. Το Λαϊκό Κόμμα της Ισπανίας υπέστη μεγάλη τραγωδία στις εκλογές αυτές. Ουσιαστικά η διαφορά του δεύτερου με του τρίτου κόμματος, Λαϊκού Κόμματος και των Ciudadanos που βγήκε τρίτο ήταν η ψήφη, η διαφορά ψήφων ήταν κοντά στους 200.000 ψήφους. Και αυτό αποδεικνύει ότι η δεξιά στην Ευρώπη έχει υποστεί ένα μεγάλο μεγάλο τραύμα. Τώρα, το σενάριο το οποίο εγώ προσωπικά δεν θεωρώ ότι συγκεντρώνει τόσες πολλές πιθανότητες, αλλά να το αναφέρουμε καθαρά για συμβολικούς λόγους, γιατί το τονίζουν κάποιοι αναλυτές, είναι να συνεργαστεί το τέταρτο κόμμα, οι Ciudadanos, με τους σοσιαλιστές. Ωστόσο, εδώ υπάρχουν κάποιοι παράμετροι με την έννοια πως ο επικεφαλής των Ciudadanos, ο Ριβέρα, έχει υποστηρίξει πως θέλει να ηγηθεί στην αντιπολίτευση, ενώ σε προεκλογική εκστρατεία των Ισπανών Σοσιαλιστών οι ψηφοφόροι του κόμματος είπαν με όχι Ριβέρα, όχι Ριβέρα, δεν θέλουμε να συνεργαστούμε με τον επικεφαλής των Ciudadanos. Νίκο, πώς αντέδρασαν οι αγορές στο άκουσμα της είδησης πως η επόμενη κυβέρνηση δεν θα είναι μονοκομματική? Οι αγορές, Κρυστάλλι, στην Ισπανία αντέδρασαν με ηρεμία στο αποτέλεσμα της κάλπης. Είναι η πρώτη φορά που ήταν κάτι πρωτόγνωρο, πρέπει να πούμε εδώ στους τηλεθεατές, καθώς διαπιστώθηκε άνοδος του χρηματιστηριακού δίκτυου ΕΛΜΠΕΞ έπειτα από μια εκλογική αναμέτρηση, και αυτό παρόλο που στις εκλογές δεν υπήρξε ένας κομματικός σχηματισμός ο οποίος πήρε την απόλυτη πλειοψηφία των εδρών. Παρά το γεγονός ότι ο Σάντζεθ προκειμένου να σχηματίσει κυβέρνηση θα πρέπει να συζητήσει και να βρει κυβερνητικούς εταίρους, οι αγορές διαπιστώνουν πως υπάρχει ένα γενικό επίπεδο πολιτικής σταθερότητας. Και αυτή η πολιτική σταθερότητα εντοπίζεται στο γεγονός ότι δεν υπάρχει το διακύβευμα «μένουμε ή δεν μένουμε Ευρώπη». Ο ευρωπαϊκός προσανατολισμός της χώρας πρέπει και θεωρείται δεδομένος. Ο λόγος αυτός είναι που οδήγησε στην οδική πορεία των ΕΛΜΠΕΞ, ενώ βελτίωση καταγράφηκε έως στις 101 βασικές μονάδες και στα ασφάλιστρα κινδύνου. Σε κάθε περίπτωση, οι αναλυτές δεν φαίνεται να ανησυχούν για το γεγονός ότι οι διαβουλεύσεις για τον σχηματισμό κυβέρνησης θα αργήσουν να φέρουν καρπούς. Υπάρχουν κάποια διδάγματα που μπορούμε να συμπεράνουμε μέσα από τις ισπανικές εκλογές? Εγώ προσωπικά μπορώ να συμπεράνω τέσσερα βασικά διδάγματα. Το πρώτο δίδαγμα είναι ότι στην Ισπανική Βουλή μέσα εισέρχεται το κόμμα Vox. Μιλάμε για ένα καθαρά ακροδεξιό κόμμα. Μιλάμε για ένα κόμμα το οποίο αμφισβητεί τα θεμελιώδη χαρακτηριστικά της μεταφρανκικής δημοκρατίας. Είναι ένα κόμμα που τάζεται κατά
της αυτονομίας των περιοχών, είναι ακόμα που τάζεται κατά της ανεκτικότητας, είναι ακόμα που τάζεται κατά της ισότητας των γυναικών. Να πούμε εδώ πως με την είσοδο τώρα του ακροδεξιού αυτού κόμματος στο Ισπανικό Κοινοβούλιο, ουσιαστικά η Ισπανία μπαίνει σε μια μαύρη λίστα, σε μια λίστα των ευρωπαϊκών χωρών, όπου εκεί ουσιαστικά ανήκουν όλα τα ευρωπαϊκά κράτη εκτός της Πορτογαλίας, όπου η κάθε μια χώρα έχει το ακροδεξιό κόμμα της, εκπροσωπείται στο κοινοβούλιο. Να πούμε ότι υπάρχουν δύο ευρωπαϊκές χώρες, η Αυστρία και η Ιταλία, όπου τα ακροδεξιά κόμματά τους μετέχουν στην εξουσία. Το γεγονός ότι αυτό το κύμα έσπασε ένα ισχυρό ταμπού και εμφανίστηκε σε δύο χώρες στις οποίες η ιστορία είχε προσφέρει ένα ισχυρό νοσοποιητικό σύστημα μετά τον εφιάλτη του Χίτλερ Γερμανία και μετά την δικτατορία του Φράνκου Ισπανία, έχει την ιδιαίτερη σημασία του. Αυτό είναι το πρώτο δίδαγμα. Το δεύτερο δίδαγμα είναι η νίκη των σοσιαλιστών. Εδώ να πούμε ότι το 2007 ξεκίνησε η ευρωπαϊκή κρίση χρέους. Σε αυτήν την ευρωπαϊκή κρίση χρέους, η πρώτη πολιτική δύναμη η οποία υπέστη το πρώτο σοκ ήταν οι σοσιαλιστές. Εδώ να πούμε πως το κεϊνσιανό μοντέλο το οποίο πρεσβεύουν οι σοσιαλιστές ουσιαστικά τέθηκε ένα αμφιβόλο. Τώρα, αυτή τη στιγμή, με δεδομένο πως η εκλογική νίκη των Ισπανών σοσιαλιστών έρχεται μετά από αντίστοιχες επιτυχίες στη Σουηδία και στη Φιλανδία, έχουμε επίσης την επιτυχή διακυβέρνηση των σοσιαλιστών στην Πορτογαλία αλλά και τη διαφαινόμενη ανάκαμψη του Δημοκρατικού Κόμματος στην Ιταλία, αυτό κάτι σημαίνει. Σημαίνει μια ανάκαμψη των σοσιαλιστών στην Ευρώπη. Και επίσης να πούμε ότι κάποιοι αναλυτές υποστηρίζουν ότι αυτή η υπαρξιακή κρίση που ταλάνισε την Ευρωπαϊκή Σοσιαλδημοκρατία, τους Ευρωπαίους Σοσιαλιστές ως πολιτική ομάδα, φαίνεται πως μετακομίζει και πάει προς την Ευρωπαϊκή Κεντροδεξιά. Ένα τρίτο δίδαγμα είναι η επίδοση των Ποδέμος. Η Ποδέμος ξεκίνησε ως η πολιτική ομάδα των Ποδέμος, ξεκίνησε ως ένα κοινωνικό κίνημα. Ξεκίνησε ως ένα κοινωνικό κίνημα στις πλατείες της Ισπανίας, είχε ένα αντιφιλελεύθερο πρόσημο. Ήταν ένα κίνημα που ουσιαστικά επικεφαλής τέθηκε από την πρώτη στιγμή ο Πάμπλο Ιγκλέσιας και στόχος του ήταν να μεταμορφώσει αυτό το κοινωνικό κίνημα σε ένα ριζοσπαστικό πολιτικό μόρφωμα που θα έχει τα χαρακτηριστικά της ριζοσπαστικής αριστεράς. Στην πρώτη εκλογική εμφάνιση των Ποδέμος κατάφεραν και εξασφάλισαν οι ίδιοι ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό, ενώ στη δεύτερη εκλογική αναμέτρηση πήγαν να υπερκεράσουν τους σοσιαλιστές. Η πτώση τους όμως από το 21% στο 14% περιορίζει την απήχησή τους και ουσιαστικά τους τοποθετεί πλέον στα όρια της παραδοσιακής αριστεράς. Εάν εδώ, Κρυστάλλι, προσθέσουμε σε αυτό και το μαρασμό του αριστερού λαϊκισμού των Ιταλικών πέντε αστέρων μετά την απομυθοποιητική συμμετοχή του στην εξουσία, πολλοί αναλυτές συμπεραίνουν ότι το φαινόμενο ίσως κλείνει τον κύκλο του. Και τέλος, θα πρέπει να πούμε εδώ ότι οι ισπανικές εκλογές ανέδειξαν για άλλη μια φορά ότι τον δικομματισμό έτσι όπως το γνωρίσαμε πριν από 10 χρόνια σιγά σιγά πάβει. Αυτός ο δικομματισμός πλέον δεν αντικαθίσταται από ένα νέο δικομματισμό. Ουσιαστικά πλέον τα κόμματα τα οποία βγαίνουν πρώτα στην προτίμηση των ψηφοφόρων πρέπει να συνοηθούν, πρέπει να αναζητήσουν ευρύτερες συμμαχίες, ευρύτερες πολιτικές συμμαχίες αλλά και κοινωνικές. Γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι στην Ισπανία ο Πέδρο Σάντζεθ πρέπει να επιδοθεί σε μια δύσκολη επιχείρηση ισορροπιών για να σχηματίσει πλειοψηφία στα Κορτές. Η διακυβέρνηση, για να το κλείσουμε Κρυστάλλι, είναι μια υπόθεση δύσκολων και έθραστων συμμαχιών αλλά και συμβασμών. Νίκο, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.